στείλουμε μια καλημέρα στον κύριο Στρατή, που είναι ιδιωτικός ερευνητής. Είναι από την πλευρά της οικογένειας, κάποιων ανθρώπων από την οικογένεια της Ευγενίας Κούτρα. Ξέρω ότι ήσασταν παρόν στην διαδικασία διάνοιξης, για να το πω σωστά, του τάφου της Τζορτζίνας, κύριε Κούτρα. Πείτε μας λίγο από την εμπειρία σας, κύριε Στρατή, συγγνώμη, πείτε μας λίγο από την εμπειρία σας, πώς ήταν η διαδικασία, πώς πιστεύετε ότι θα βοηθήσει αυτό το τάπλετ στις εξελίξεις και τι θα φέρει στο φως τελικά. Καλημέρα. Καλημέρα. Καλημέρα καταρχήν. Θέλω να... Μ' ακούτε? Ναι, ναι. Θέλω να διευκρινίσω ότι συμμετέχω βέβαια σε ένα πολύ θλιβερό οικογενειακό δράμα, αλλά δεν συμμετέχω στη διαδικασία των θανάτων των τριών παιδιών. Ναι, είναι ξεκάθαρο αυτό. Είναι ξεκάθαρο. Θέλω να μιλήσω μόνο για την Ευγενία Κούτρα και το τρόπο, αυτή είναι η εντολή μου άλλωστε, και ο τρόπος θανάτου της και αν υπήρχαν αίτια για να την δολοφονήσει κάποιος. Επ' αυτού μπορούμε να μιλήσουμε. Επ' αυτού, ωραία. Δύο βασικά ερωτήματα. Και δεν συμμετείχα σήμερα στην εκταφή. Απλά βρεθήκατε εκεί, παρευρεθήκατε. Ούτε παραβρέθηκα εκεί. Αυτή ήταν η πληροφορία. Έτσι γράφτηκε, έτσι υπόθηκε από άλλα κανάλια ότι ήσασταν. Δεν πειράζει, σας το λέω εγώ τώρα. Πάμε τώρα σε δύο κομβικά, κύριε Στρατή, ερωτήματα που έχουμε και θέλουμε, σύμφωνα με την έρευνα που έχετε κάνει, να μας τα απαντήσετε. Το νούμερο ένα και το βασικό. Ποιος είναι ο άνθρωπος που βρίσκεται πάνω στη φωτογραφία, που βρίσκεται πάνω στον τάφο της Ευγενίας Κούτρα, αν έχετε βρει, δώσει απάντηση σε αυτό το ερώτημα? Αυτό είναι το μόνο ερωτηματικό το οποίο καλούμε να το λύσω σήμερα. Θα έχω τα στοιχεία του. Πιστεύω ότι μέχρι αύριο θα έχω τα στοιχεία του και για ποιο λόγο βρίσκεται η φωτογραφία εκεί. Το μόνο που δεν έχω τελειώσει. Όλα τα άλλα τα ερωτήματα που αφορούν τον θάνατο της Ευγενίας Κούτρα τα έχω λύσει. Ξέρουμε και αυτά όμως θα ίσχυ. Ότι ο ρόλος της βρίσκεται εκεί μέσα δηλαδή. Βρίσκεται εκεί. Αυτό που είχε υποθεί αρχικά, ότι έγινε αποτέφρωση, ότι έγινε εξαφάνιση και ότι δεν υπάρχει, ο τάφος είναι άδειος, εγώ σας το δηλώνω από το κανάλι σας, δεν ισχύει. Ο τάφος είναι της Ευγενίας Κούτρα και είναι εκεί η Ευγενία Κούτρα. Και όταν οι αρχές αποφασίσουν να κάνουν εκταφή για δικούς τους λόγους, θα τη βρουν εκεί και θα κάνουν ό,τι θέλουν. Πιστεύετε ότι θα έχουμε μια τέτοια εξέλιξη μέσα στις επόμενες ημέρες? Όχι, δεν θα έχουμε τις επόμενες ημέρες, ούτε καν ακόμα έχει τη διαδικασία, διότι για να φτάσει σε σημείο εκταφής θα πρέπει να υπάρξουν διαδικασία. Πρώτα να ασκηθεί κάποια δίωξη, να υπάρχει υποψία δολοφονίας, που μέχρι στιγμής εγώ τουλάχιστον δεν είδα υποψία. Ούτε καν τώρα το αποτέλεσμά μου είναι ότι δεν υπάρχει δολοφονία. Είναι φυσικός θάνατος. Γιατί εγώ για να σας πω αυτά, έχω κάνει μια πολύ βασανιστική έρευνα και δηλώνω ότι δεν υπάρχει δολοφονική ενέργεια στο θάνατο της Ευγενίας Κούτρα. Διότι η όλη διαδικασία του θανάτου της από τη στιγμή που έγινε το τηλεφώνημα. Πήγε στο νοσοκομείο, έμεινε στο νοσοκομείο, την επισκεφτήκανε. Πέθανε, την πήρε το γραφείο τελετών και την πήγε στον τάφο της, τα έχω εις γνώση μου. Άρα και λοιπόν, το πιστοποιητικό θανάτου, το οποίο είναι επιστημονική, είναι η επίσημη βεβαίωση του νοσοκομείου. Η πράξη θανάτου της Ευγενίας Κούτρα λέει ότι ο θάνατός της προέρχεται από οστεολογικές βλάβες και νεόπλασμα μήτρας και η δική σας έρευνα συμφωνεί με αυτή τη ληξιαρχική πράξη? Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία γι' αυτό. Απόλυτα. Γιατί να μην συμφωνώ? Ποιος είναι ο Στρατής που δεν θα συμφωνήσει με την επιστημονική άποψη αυτούς που την είχαν και την κουράζαν? Έχουμε χειρότερα, κύριε Στρατή. Έχουμε δει να ανατρέπονται θεωρίες και ειδήσεις που ξέραμε και να γίνεται μια άλλη πραγματικότητα. Αλλά είναι πολύ σημαντικό από τα δικά σας χείλη ότι επιβεβαιώνεται κάτι τέτοιο. Επίσης, η υπόθεση, προσθετικά σε αυτό που λέει ο Δημήτρης, η υπόθεση για τα τρία παιδιά έχει ανοίξει ακριβώς επειδή οι διαγνώσεις οι αρχικές ήταν λανθασμένες. Ωραία. Εγώ σας λέω λοιπόν ότι αυτή δεν είναι λαθασμένη. Το λέω εγώ. Εγώ δεν έπαιτε, σας είπα. Το λέω γιατί το λέω τώρα. Διότι δεν έχω κάποιο στοιχείο που να αποδεικνύει κατελάχιστον ότι εδώ υπάρχει κλιματική ενέργεια. Διότι, βρε παιδιά, να σοβαρευτούμε λίγο, όχι εσείς, εδώ που συζητάμε γενικότερα.
Καταντήσαμε δηλαδή ένα οικογενειακό δράμα να γίνει όπερα, σαπουνόπερα. Δηλαδή και τώρα σε λίγο θα δούμε και τι βρακή φοράγε ο καθένας εκεί μέσα. Τώρα, κύριε Στρατή, αυτό είναι ένα άλλο θέμα. Εμείς ούτε το έχουμε κάνει ποτέ, ούτε αυτή είναι η πρόθεσή μας. Όχι, δεν μιλάω για εσάς. Αυτές τις υποθέσεις, καταρχάς, είναι ένα πρωτοφανές έγκλημα. Μιλάμε αυτή τη στιγμή για τον έναν φόνο. Να σας εξηγήσω για ποιο λόγο. Συγγνώμη, είναι ένα πρωτοφανές έγκλημα, το οποίο δεν έχει ξαναδεί στα χρονικά της η Ελλάδα. Από την άλλη πλευρά, συμφωνώ απόλυτα. Είναι και η στάση των πρωταγωνιστών. Δηλαδή, δεν βγάζουμε κι εμείς τίποτα από το μυαλό μας. Συμφωνώ απόλυτα. Μιλάνε οι άνθρωποι, βγαίνουν μπροστά, δίνουν συνεντεύξεις, υπάρχουν τα στοιχεία. Εμείς βάσει αυτών κάνουμε την κουβέντα αυτή. Και είναι ένα θέμα το οποίο... Συμφωνώ απόλυτα και γι' αυτό δεν αγγίζω αυτό το κομμάτι. Δεν το αγγίζω το κομμάτι αυτό. Κύριε Στρατή, υπάρχουν κάποιες αντικρουόμενες απόψεις σχετικά με την περιουσία, την οικονομική κατάσταση της Ευγενίας Κούτρα. Έχετε καταλήξει κάπου, ήταν ευκατάστατη τελικά αυτή. Βεβαίως. Βεβαίως έχω καταλήξει και όλα αυτά που σας λέω είναι βάσει στοιχείων. Η Ευγενία Κούτρα ήταν μια συνταξιούχα μέσης συνταξιοδοτικής τάξης. Δηλαδή, τώρα δεν θέλω να πω ακριβώς πόσα χρήματα έπαιρνε, έχω δηλαδή τα στοιχεία αυτά. Δηλαδή ήταν μια τάξη ενός μέσου συνταξιούχου, δηλαδή κοντά στο χιλιάρικο, λίγο συν και λίγο πιο πάνω. Τώρα, αυτά τα χρήματα, με αυτά τα χρήματα, εκαλείτο η ίδια να πληρώνει νοσοκόμες, να πληρώνει φαρμακευτικές δαπάνες, να πληρώνει όλα τα έξοδα του σπιτιού της και όλα αυτά τα χειριζόταν επειδή η ίδια δεν μπορούσε, είχε εξουσιοδοτήσει κάποιον πρίτον, δεν με ενδιαφέρει το άτομο που, για να μπορεί να την εξυπηρετεί. Υπάρχει το πληρεξούσιο. Το πληρεξούσιο, ναι, υπάρχει, βεβαίως υπάρχει. Αλλά όμως το πυροξύσιο δεν έχει δικαίωμα, δεν του δίνει το δικαίωμα να πουλήσει χτήματα, να πουλήσει περιουσία, το οποίο δεν έχει γίνει βέβαια καμία αγοροπολισία, για άλλους λόγους δεν μπορούσε να γίνει. Γιατί προφανώς τα χρέη της γυναίκας αυτής ήταν τέτοια που δεν την άφηναν ενδεχομένως λόγω της εργασίας κάνω τι. Τα χρέη βεβαίως υπήρχαν και μεγάλα χρέη, τα οποία βέβαια με τη σύνταξη αυτή δεν μπορούσε να τα εξυπηρετήσει. Δεν μπορούσε να εξυπηρετήσει. Τι μπορείς να πουλήσεις, δεν μπορείς κανένα ενημερώτα. Δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Χρέη πρώτα μαζί. Αφού είναι στη εφορία και στο δημόσιο, δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Άρα δεν ισχύει εκείνο το ακίνητο που είχε γίνει μια αγοραπολισία. Δεν ισχύει ότι θα πει σε πληστηριασμό ο δεύτερος όροφος της οικίας. Γιατί ακούσαμε αυτό. Όχι, πληστηριασμό για πληστηριασμό δεν γνωρίζω για πληστηριασμό. Γνωρίζω όμως ότι είναι υποθηκευμένα. Εντάξει, και το ισόγειο και ο πρώτος. Αυτό το γνωρίζω. Και χρήματα τα οποία, γι' αυτό είπα στον εντολέα μου, έχω εντολέα, και του είπα μην ακούς τι λέγεται και τι ακούγεται. Εσύ πριν κάνεις αποδοχή κληρονομιάς, θα βεβαιώσει ο δικηγόρος σου, αντί να ψάχνει για λίρες, δεν ξέρω τώρα ποιος ψάχνουν λίρες, αυτό είναι άλλο σέρι αυτό. Υπάρχουν από τη μεριά της γυναίκας αυτής, οι οποίοι σύμφωνα με τον συνήγορό τους, τον κύριο Θεοδωρόπουλο, αυτό που γνωρίζουμε είναι ότι ψάχνουν και ερευνούν την ύπαρξη περιουσίας της γυναίκας αυτής, την ύπαρξη λυρών. Την περιουσία σας την είπα εγώ, την περιουσία. Την περιουσία σας την είπα εγώ. Είναι το ακίνητο αυτό. Άρα εσάς ο εντολέας σας τι σας ζήτησε να διερευνήσετε για να το καταλάβετε. Εάν υπάρχει πρώτον, εάν υπάρχει δύο πράγματα. Εάν υπάρχει εγκληματική ενέργεια, πρώτον, και δεύτερον, εάν βάσει των περιουσιακών των στοιχείων και των χρημάτων της υπήρχε αιτία δολοφονίας. Δηλαδή, τι θα ωφεληθεί ο δολοφόνος. Άρα από ενδιαφέρον ανθρώπινο το έκανε αυτός ο άνθρωπος για να δει... Εξυπακούγεται. Ναι, όχι μόνο. Γιατί άκουγε από τα κανάλια ότι έχει μεγάλη περιουσία, ότι έχει λίρες, έχει χρήματα, έχει σπίτια. Γι' αυτό. Ναι. Γι' αυτό είπα ότι άθρακας ο θησαυρός. Δεν υπάρχουν τίποτα από αυτά. Μάλιστα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.